είναι παιδί μου? Ο Ιτσικο. Πούντος. Μπαμπιέτα. Πού είναι αυτή? Φάτε την Μπαμπιέτα. Φάτινα. Τρέχα. Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Λίος, ο Ραντρι Gamer και σήμερα κάνουμε review του Bleach Chapter 556. Δεν ξέρω πώς σας φάνηκε αυτό που σας έδειξα στην εισαγωγή με το σκυλί μου, αλλά επειδή αυτό το chapter, το σημερινό του Bleach, έχει μπόλικα σκυλαρίδια μέσα, δηλαδή με την έννοια ότι ο Κομαμούρα είναι το γενικό focus, σκέφτηκα να σας δείξω κάτι το παρεμφερές με το σκυλί μου για να σας βάλω λίγο στο πνεύμα κλπ. Δεν ξέρω αν σας άρεσε ή όχι, αλλά εντάξει, ελπίζω να γελάσετε λίγο. Τέλος πάντων, review του Bleach 556. Οκ. Βλέπουμε βασικά στο ξεκίνημα την ιδιότητα της Μπαμπιέτα, η οποία είναι, όπως το έχει πει μία από τις ακόλουθους τις οποίες έχει, ότι το Voltsandig της Μπαμπιέτα είναι πάρα πολύ καταστροφικό και ότι μπορεί να διαλύσει τα πάντα. Όντως αυτό ισχύει, γιατί θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Μπαμπιέτα δρά σαν ένα είδος βομβαρδιστικού. Δηλαδή είναι ψηλά στον ουρανό και πετάει τέλος πάντων και πετάει κάποιες βόμβες σε απορρέηση. Οπότε οτιδήποτε και να αγγίξουν αυτές οι βόμβες σε απορρέηση, να το πούμε έτσι, αυτό που θα αγγίξουν θα καταστραφεί κατευθείαν και θα κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη έκρηξη. Και καθώς βλέπουμε ότι η Μπαμπιέτα πετάει πάρα πολλές από αυτές τις βόμβες, όντως γίνεται χαμός παντού, εκρήξεις παντού, καταστροφές παντού. Έχει πάθει ζημιά ο Χιράκο και είναι εκτός μάχης. Αν και μου κάνει εντύπωση, γιατί ο τύπος εμφανίστηκε, έδειξε και το σικάι του και έδειξε ότι η ιδιότητά του ότι έχει βελτιωθεί τέλος πάντων. Αλλά και πάλι μου κάνει εντύπωση που βγήκε εκτός μάχης και τόσο πολύ εύκολα. Δηλαδή, εντάξει, ο Χιράκο είναι captain και δεν μου φαίνεται και τόσο λογικό, ας πούμε, να πέσει ξερός με τη μία. Όχι δηλαδή ότι και στα υπόλοιπα chapters ότι οι captains δεν έφαγαν ξύλο, ωραία, αλλά και πάλι εντάξει, ρε παιδιά, αυτό μου φάνηκε λίγο κάπως. Γιατί εντάξει, τέλος πάντων, captain είναι, δυνάμεις έχει, μπανκάι έχει το οποίο δεν το έχουμε δει. Να πέσει κάτω ξερός με την πρώτη μου φαίνεται λίγο, δεν ξέρω, μυστήριο. Αν και φαίνεται ότι δεν του έχει κόψει τελικά ολόκληρο κομμάτι του σώματός του όπως είχαμε δει στο προηγούμενο το chapter. Του έχει κάνει πληγές, τον έχει πληγώσει, τον έχει ρίξει κάτω. Αλλά φαίνεται ότι μάλλον θα μπορέσει μετά να ξανασηκωθεί, πιστεύω, κατά τη συνέχεια της μάχης. Όμως, αυτό που παρατηρεί η Μπαμπιέτα είναι το εξής: ότι όσες προσπάθειες και να κάνει για να καταστρέψει τον Κομαμούρα με την ιδιότητά της, δεν τα καταφέρνει. Η πανοπλία του Κομαμούρα φαίνεται ότι αντέχει. Προς στιγμή, ο Κομαμούρα νομίζει ότι βρήκε και έναν τρόπο για να μπορέσει να εξωστρακίσει τις βόμβες απορρέηση της Μπαμπιέτα. Αλλά τελικά δεν πέτυχε, διότι όταν ο Κομαμούρα δέχτηκε το επόμενο χτύπημα το οποίο σκόπευε να το εξωστρακίσει, τότε η Μπαμπιέτα ήταν που του εξήγησε και την ιδιότητα του Voltsandig της και τότε ο Κομαμούρα κατάλαβε ότι ό,τι και να αγγίξουν οι βόμβες απορρέηση της Μπαμπιέτα, αυτό θα έκραγεί με τη μία. Υπόψη, δεν είναι οι βόμβες της Μπαμπιέτα που κάνουν boom, συγγνώμη για την μπακαλική έκφραση. Το αντίθετο, ότι θα αγγίξουν, όποια ύλη και να αγγίξουν αυτή η ύλη θα καταστραφεί εντελώς. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Έστω όμως και αν πετυχαίνει κατά μέτωπο τον Κομαμούρα, αυτός και πάλι δεν παθαίνει τίποτα. Διότι έστω και αν η πανοπλία του αυτή τη φορά έπαθε ζημιά, διότι δεν είχε πάθει ζημιά με τις προηγούμενες τις επιθέσεις, αυτή τη φορά η πανοπλία του διαλύεται. Όμως έχουμε μια μεγάλη έκπληξη να δούμε και αυτό είναι ότι ο Κομαμούρα έχει ανθρώπινη μορφή σχεδόν. Δηλαδή έχει σώμα ανθρώπινο, έχει πρόσωπο ανθρώπινο, έχει βέβαια κάποιες σκυλότριχες εδώ και εκεί απάνω στο σώμα του από ό,τι φαίνεται, δεν μπορεί να τις αποφύγει 100%. Και τα δύο αυτιά του φαίνεται ότι ακόμα φέρνουν κάτι από σκυλαρίδιον από ό,τι βλέπουμε. Οπότε εντάξει, έκανε καλή μεταμόρφωση ο Κομαμούρα, αν και δεν είναι 100% ανθρώπινη, αλλά και πάλι ο τύπος φαίνεται cool, ωραίος. Thumbs up. Και αφού γίνεται αυτό, ο Κομαμούρα θυμάται το τι έκανε για να αποκτήσει αυτή τη μορφή. Διότι αν θυμάστε που ο Κομαμούρα που έπρεπε να παλέψει με το όλο το τεράστιο το σκυλαρίδι, το παππού, το οποίο ήταν ένα μεγάλο σκυλαρίδι ράτσας Fox, τεριέ ή κάτι τέτοιο, φαίνεται ότι πολεμήσανε τελικά και ότι ο Κομαμούρα τον νίκησε και του λέει ο παππούς του ότι για να αποκτήσει ο Κομαμούρα αυτή την ανθρώπινη μορφή, την οποία όντως η φυλή του, η κλάν του την είχε πριν γίνουν, ας πούμε, σκυλολικάνθρωποι, σκυλαρίδια, τι στο διάλογο είναι. Δεν κατάλαβα και πάρα πολύ καλά την εξήγηση του chapter σε αυτό το σημείο, αν και διάβασα δύο διαφορετικές μεταφράσεις, δύο scanlations διαφορετικά, αλλά και πάλι όμως δεν κατάφερα να καταλάβω και πάρα πολλά. Το θέμα είναι ότι για να αποκτήσει ο Κομαμούρα αυτή τη μορφή πρέπει ουσιαστικά να βγάλει την καρδιά του, να σκίσει το στήθος σου και να βγάλει την καρδιά του έξω και να την εναποθέσει στο πιάτο του μεγάλου του σκυλαριδίου. Και το μεγάλο το σκυλαρίδι μετά κάποιο μαγικό θα έκανε κάτι και θα του έδινε την ανθρώπινη, την μισοανθρώπινη μορφή του πίσω, το οποίο σημαίνει όμως επίσης ότι θα του έδινε και ασύλληπτη δύναμη από ό,τι φαίνεται. Υπόψη είναι ότι από ό,τι κατάλαβα αυτή είναι μια μορφή την οποία ο Κομαμούρα δεν θα καταφέρει να την κρατήσει για πάρα πολλή ώρα και θα πρέπει να κάνει γρήγορα ό,τι πρέπει να κάνει, διότι από ό,τι φαίνεται μετά θα ξαναγυρίσει μάλλον στην κανονική του τη μορφή. Αυτό τουλάχιστον κατάλαβα εγώ από τις διάφορες τις επεξηγήσεις. Βέβαια θα δούμε και το τι θα γίνει μετά. Πάντως το δε σίγουρο είναι ότι αυτή η μεταμόρφωση έχει δώσει πολύ μεγάλη δύναμη στον Κομαμούρα. Όχι μόνο καταφέρνει και αντέχει τα χτυπήματα της Μπαμπιέτα άνετα, αλλά επίσης καλεί και τον μπανκάι του για πρώτη φορά. Το οποίο το μπανκάι του φαίνεται να είναι πιο μεγάλο από ό,τι πριν κατά πρώτον, αλλά κατά δεύτερον
Φαίνεται ότι δεν έχει την τόση τη μεγάλη την πανοπλία την οποία είχε πριν. Φαίνεται ότι έχει μια διαφορετική πανοπλία απάνω του. Η μετάφραση του chapter λέει ότι είναι μια πανοπλία από σκηνή. Κάτι τέτοιο. Διότι δεν έχει την τεράστια την πανοπλία πάνω, το οποίο σημαίνει ότι μάλλον θα μπορείτε να κινείτε και πιο γρήγορα και ίσως να μπορεί και να πιάσει και την μπαμπιέτα. Λέω τώρα, υποθέσεις κάνω. Το μόνο κουφό που μου φάνηκε στο μπανκάι του είναι ότι έχει ένα μουστάκι. Παιδιά, αυτό το παρατηρήσατε. Μου φάνηκε λες και το μπανκάι του έχει ένα μουστάκι. Δεν ξέρω τι σοϊ μουστάκι είναι αυτό. Μουστακωμένο μπανκάι. Εάν κάνω λάθος, διορθώστε με τα comments από κάτω, ωραία. Τέλος πάντων, ο Κομαμούρα καλεί το μπανκάι του και το chapter τελειώνει εκεί. Υπόψη να σας πω ότι πριν γίνουν όλα αυτά, είχαμε και μια μικρή εμφάνιση της Χιναμόρι, η οποία κάνει κάποιες απόπειρες για να χτυπήσει την μπαμπιέτα και να της κάνει κάποια επίθεση. Αλλά εννοείται ότι ο Κομαμούρα την σταματάει κατευθείαν και δέχεται εκείνο τα χτυπήματα τα οποία προοριζόντουσαν για τη Χιναμόρι και της εξηγεί φυσικά ότι δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα και να μείνει εκεί που είναι. Αυτό ήταν το chapter σε γενικές γραμμές, παιδιά. Ήταν ένα καλό chapter για άλλη μια φορά. Μου άρεσε που ο Κομαμούρα επέστρεψε εκεί που είναι το focus της όλης της υπόθεσης. Μου άρεσε πολύ αυτή η μεταμόρφωση η οποία έχει, που μεταμορφώθηκε, ξέρετε, σε ανθρώπινη ή μη ανθρώπινη μορφή τέλος πάντων. Αλλά φαίνεται ότι έχει πιο μεγάλες δυνάμεις από ό,τι πριν. Και νομίζω επίσης ότι ο Κομαμούρα δεν είναι πλέον ο μεγάλος όγκος ο οποίος ήταν πριν, έτσι. Το οποίο σημαίνει ότι ίσως να είναι πιο γρήγορος, ίσως να κάνει πιο γρήγορες επιθέσεις κλπ. Αυτό πάντως θα πρέπει να πω ότι ήταν μια ευχάριστη εξέλιξη για τον Κομαμούρα, ένα καλό character development. Βέβαια, δεν ξέρουμε κατά πόσο θα κρατήσει αυτή η δύναμή του και για το τι θα κάνει ενάντια στην μπαμπιέτα. Θα ήθελα να είχα δει τη μάχη με τον παππού του εδώ που τα λέμε, να δω πώς κατάφερε να τον νικήσει. Αλλά τελικά, αφού τα κατάφερε, τέλος καλό, όλα καλά. Αν και μου φαίνεται εμένα ότι ο Κομαμούρα χρειάζεται να κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη θυσία για να καταφέρει αυτό που κατάφερε, το οποίο δεν ξέρουμε και για πόση ώρα θα κρατήσει. Θα δούμε στο επόμενο το chapter, βέβαια. Αν και πάλι το λέω, παιδιά, μου κάνει εντύπωση που ο Χιράκο που έπεσε τόσο πολύ εύκολα. Δεν πιστεύω ότι είναι ένας captain της πλάκας ο οποίος δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα. Στάνταρ, πιστεύω κάτι θα κάνει και αυτό στη μάχη. Δεν πιστεύω ότι ο Κομαμούρα θα καταφέρει να χειριστεί μόνο του τη μάχη του με την μπαμπιέτα, διότι κακά τα ψέματα μιλάμε για μια πολύ δυνατή αντίπαλο. Το Vortsandig της κάνει τρομερή ζημιά. Οπότε σίγουρα πιστεύω ότι και ο Χιράκο θα σηκωθεί κάποια στιγμή και θα βοηθήσει κάπως κι αυτός. Κάτι θα κάνει κι αυτός. Και αυτά λοιπόν είχα να σας πω, παιδιά. Αυτό ήταν το review μου για τον Blitz αυτής της εβδομάδας. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας που το παρακολουθήσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας. Οι subscribers συνεχίζουν και ανεβαίνουν. Έχουν φτάσει νομίζω τους 410, 412 κάπου εκεί. Και έχουμε ξεπεράσει και τα 50.000 views. Οπότε, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη σας την υποστήριξη. Σημαίνει πάρα πολλά για μένα. Και αυτά, παιδες, να έχετε ένα καλό απόγευμα. Να είστε πάντα καλά. Φιλιά πολλά. Γεια σας.